δεν στέφεσαι βασίλισσα golden hour των αρωμάτων επειδή απλώς μυρίζει σαν πεντάστερο αντιλιακό. Στέφεσαι επειδή κατάφερες κάτι που ελάχιστα αρώματα έχουν καταφέρει ποτέ. Να μεταφράσεις έναν θρύλο ομορφιά σε άρωμα, χωρίς να χάσεις ούτε ίχνος από την ταυτότητά του στην μετάφραση. Και όταν η αρωματική κοινότητα σύσσωμη υποκλήθηκε, ανάγκασε τον εμβληματικό οίκο να σε βάλει στην κύρια σειρά του μαζί με τους άλλους Legendaire. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου, και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Δημιουργήθηκε το 2014 για να τιμήσει τα 30 χρόνια μιας εμβληματικής σειράς προϊόντων μπρόνζε που είχε ήδη κερδίσει θρυλική αποδοχή στο χώρο της ομορφιάς πολύ πριν υπάρξει το άρωμα. Η αρωματική κοινότητα το κατατάσσει σταθερά ανάμεσα στα πιο αγαπημένα καλοκαιρινά tropical florals που έχουν κυκλοφορήσει ποτέ. Δεν είναι το πιο διαφημισμένο άρωμα του οίκου, ούτε αυτό που θα δεις παντού. Είναι όμως από αυτά που, όπως λέμε μεταξύ μας ψιθεριστά, if you know, you know. Στη σειρά μας Summer Kings, 10 εστεμένοι του καλοκαιριού ταξιδεύουν ένας-ένας προς τη θαλαμιγό Κριστίνα για ένα επικό φινάλε, το Summer Kings Gathering. Σήμερα παραδίδουμε την έκτη πρόσκληση της guest list. Τι μας περιμένει συνολικά στη σειρά? Ο Έλληνας βασιλιάς, ο Sports Club, ο βασιλιάς του Yacht Club. Θα συναντήσουμε τον Tom Cruise, θα ταξιδέψουμε στο Σούνιο, το Τωρίνο, την Τζαμάικα και άλλα πολλά. Οπότε αν θέλετε να ανακαλύψετε ποιοι τελικά θα καθίσουν στο τραπέζι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε ούτε μία πρόσκληση. Όνομα νούμερο 6 στην guest list. Ο Τζόκοβιτς ξεκουράζεται με το Τωρίνο 21, ενώ εμείς μπαίνουμε στον κρυφό, απομονωμένο παράδεισο της Tribal The Beach. Η Golden Hour Queen μας περιμένει στην αμμουδιά και η Brooke Shields παραμένει ήρεμη. Στο Maya Bay ο πολιτισμός έχει διαλυθεί σε ένστικτο και η παρέα γύρω της παλεύει, αχριεύει, χάνει τα όρια της μέσα στην καθημερινή μάχη επιβίωσης. Εκείνη, στην ίδια καυτή άμμο, κάτω από τον ίδιο ανελαίητο ήλιο, μένει ατάραχη. Το δέρμα της απλώς χρυσίζει, σαν να κουβαλάει τη γαλλική κομψότητα ως ασπίδα. Δεν παλεύει για να επιβιώσει, απλώς απολαμβάνει το ηλιοβασίλεμα με έναν τρόπο που η άμμος δεν μπορεί να αγγίξει. Αυτή η ατάραχη λάμψη είναι το τερακότα του οίκου Guerlain. Η βασίλισσα του Golden Hour που δεν χάνει ίχνος από την τάξη της, εκεί που όλοι οι άλλοι χάνουν τον εαυτό τους. Αυτή η στάση της Brooke δεν είναι τύχη, είναι υπογραφή οίκου. Γιατί ο Guerlain, ως η ίδια η μέκα της αρωματοποιίας, μεταφέρει στο τερακότα την γαλλική πολυτέλεια και το αδιαπραγμάτευτο κλάς του ακόμα και μέσα στην πιο πρωτόγονη εκδοχή του ήλιου. Δεν προσαρμόζεται στο περιβάλλον, το υπερβαίνει με δικούς του όρους. Έτσι γεννιέται ένα άρωμα θρόνος, ίσως η πιο όμορφη μυρωδιά πεντάστερου αντιλιακού που κυκλοφορεί, χωρίς όμως να μένει φυλακισμένη σε καμία παραλία. Προσωπικά έχω δώσει κομπλιμέντο σε γυναίκα που το φορούσε μέσα στο χειμώνα, σαν να ήταν η φυσική του θέση. Γιατί το τερακότα δεν αναγνωρίζει ταμπέλες, εποχή ή προορισμό, πάει όπου θέλει η βασίλισσά του. Κυκλοφόρησε αρχικά το 2014 σε αυστηρά περιορισμένη έκδοση, ανεξάρτητο τότε από τις σειρές του οίκου. Η παγκόσμια ζήτηση όμως ξέφυγε από κάθε πρόβλεψη. Τόση πίεση και τόσα αιτήματα που ο οίκος αναγκάστηκε να το κρατήσει ζωντανό μέχρι που το 2024 το έχρισε επίσημα μέλος της σειράς Le Legendaire. Σήμερα μάλιστα κυκλοφορεί σε διαφορετικό μπουκάλι από αυτό που κρατάω εγώ εδώ. Δημιουργός του ο σπουδαίος βραβευμένος Master Perfumer Thierry Vassel, ο πρώτος μη μέλος της οικογένειας Guerlain που ανέλαβε την καλλιτεχνική διεύθυνση του οίκου το 2008 και έχει υπογράψει εκατοντάδες σπουδαία αρώματα. Το τερακότα ανοίγει με εξωτική καρύδα και φρέσκο περγαμόντο, η καρδιά αποθεώνει τιαρέ, ηλάνγκ-ηλάνγκ, άνθη πορτοκαλιάς και γιασεμί, κλείνοντας σε μια γλυκιά αγκαλιαστή βανίλια.
Το μυστικό όμως κρύβεται στο τιαρέ. Στην πολυνησιακή παράδοση αυτά τα άνθη εμβαπτίζονται σε λάδι καρύδας για να γεννήσουν το περίφημο μονόι. Και ο Γκερλέρ μεταφράζει ακριβώς αυτήν τη μνήμη σε άρωμα. Ένα floral amber eau de toilette, ντυμένο όμως με τη θρυλική μυστική υπογραφή αρωματικό μείγμα του οίκου, την Γκεχλινέτ. Κρεμώδες, αισθησιακό, λουσμένο στον ήλιο. Το τερακότα είναι μια ελαιώδης θερμότητα που δεν κάθεται απλώς πάνω στο δέρμα, λιώνει μέσα του. Το πιο εκλεπτισμένο άρωμα του γαλλικού καλοκαιριού στην πιο σαγηνευτική εκδοχή του, με μια πουδρένια, σικ υπογραφή που δεν αφήνει καμία αμφιβολία για την ταυτότητά του. Διάρκεια κεσιάς μετρίο προς καλό, αν και το καλοκαίρι πάντα αναδεικνύεται πολύ περισσότερο, είναι όμως εθιστικό. Μόλις ξεκινήσω να το φοράω, δεν μπορώ να σταματήσω. Έναν ολόκληρο χειμώνα μάλιστα το είχα κάνει ακόμα και bedtime scent μου. Τόση άνεση μου έδινε. Το νιώθω σαν μία αυστηρά προσωπική εμπειρία για εσένα και όποιον καταφέρει να μπει στον προσωπικό σου χώρο. Στους κύκλους των collectors θεωρείται το στάνταρ των solar florals. Όποτε ένα brand θέλει να αποδώσει το vibe του high-end αντιηλιακού, η σύγκριση μαζί του είναι αναπόφευκτη. Το συγκρίνουν συχνά με το Sun-Kissed Goddess του Kilian ή τη Bronze Goddess of Hesse της Estée Lauder. Όμως αυτό έχει κάτι αδιαμφισβήτητα δικό του. Η ποιότητα των πρώτων υλών, η μαεστρία του Βασέλ, η ίδια η Γκεχλινέτ, όλα διαβάζονται σε έναν και μόνο ψεκασμό. Αυτή λοιπόν είναι για εμένα η βασίλισσα του Golden Hour. Αυτή που ο κόσμος με τις χιλιάδες αιτήσεις του για να μην την αφήσει να χαθεί, την έστεψε πρώτος. Η Μπρουκ μόλις είπε το ναι. Ο φάκελος παραδόθηκε, αλλά η βραδιά θέλει τώρα ηλεκτρισμό. Ο επόμενος στόχος μας μπαίνει στο gathering ως ο βασιλιάς των rockstars. Φύγαμε για τα backstage. Σας ευχαριστώ πολύ που με συνοδεύσατε στο σημερινό μας βασιλικό ταξίδι και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like ή αν κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε την επική μας σειρά Summer Kings. Να θυμάστε, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου, αυτή είναι η δική μου guest list και ο καθένας νιώθει το κάθε άρωμα με τον δικό του προσωπικό τρόπο. Ποια είναι όμως η δική σας guest list του καλοκαιριού? Πείτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να την ακούσω. Μέχρι να σας ξαναδώ, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!